Ποια συμπληρώματα μειώνουν πραγματικά τη χολυστερίνη? Αν έχεις υψηλή LDL χολυστερίνη, πιθανότητα έχεις ακούσει για δεκάδες συμπληρώματα που υπόσχονται θαύματα. Αλλά ποια έχουν πραγματικά επιστημονικά δεδομένα? Το ψήλιο, που είναι και η πιο τεκμηριωμένη φυσική επιλογή. Οι διαλυτές ίνες του μπορούν να μειώσουν την LDL έως και 10% όταν καταναλώνονται καθημερινά στις κατάλληλες ποσότητες. Φυτοστερόλες μειώνουν την απορρόφηση χολυστερόλης από το έντερο. Δόσεις 2 με 3 γραμμάρια ημερησίως μπορούν να μειώσουν την LDL κατά περίπου 7 με 12%. Η βερβερίνη, ένα φυτό με αυξανόμενο ερευνητικό ενδιαφέρον. Μετααναλύσεις δείχνουν ότι μπορεί να μειώσει την LDL και τα τριγλικερίδια αλλά και την ολική χολυστερόλη, ενώ φαίνεται να βελτιώνει και δίκτυα γλυκαιμικού ελέγχου. Παρ' όλα αυτά, χρειάζονται περισσότερες, μεγάλες και ποιοτικές μελέτες πριν θεωρηθεί ισοδύναμη με καθιερωμένες παρεμβάσεις. Καμία κάψουλα δεν είναι πιο αποτελεσματική από μια διατροφή πλούσια σε όσπρια, βρώμη, λαχανικά, φρούτα, ξηρούς καρπούς αλλά και πηγές διαλυτών φυτικών ινών. Συμπληρώματα μπορούν να βοηθήσουν, αλλά η βάση παραμένει η διατροφή και ο τρόπος ζωής.